Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα video game βίντεο. Όπως βλέπετε σήμερα, πρώτον πατήστε supporter creator ή player bot 1 να με ακολουθάτε και δεύτερον να γράψετε η player bot 1 το ίδιο για να παίζετε μαζί μου. Και ξεκινάμε να παίξουμε το Battle Royale. Αλλά όμως θέλουμε μυθικό όπλα, καλά όπλα για να πάρουμε victory. Άμα δεν παίρνουμε καλά όπλα δεν έχουμε victory. Βοηθιά. Sorry, stop, flat, stop, thinking about it, for my business, sorry, stop. Bro, put you on the flyer, got you on the side, yeah, you. Come is not to listen, but you're not taking for the way. Ληστεία. Πάμε για να παίξουμε και για να κερδίσουμε Victory Royale. Καλό. Πλάτς. Τη Δευτέρα να μην ξεχάσετε ότι δεν έχουμε σχολείο. Θα χαρώ πολύ να μου ζητήσετε στο τέτοιο να φτιάξουμε κάτι μαζί, κάνα βίντεο. Χαρώ πάρα πολύ, ειλικρινά. Αυτή η διάρκεια είναι όσο παίζω. Και θα τα κάνω. Καλό πλάκι, μου αρέσει. Ωραία. Για να δούμε, ας πούμε, το νεράκι. Εσύ τι κάνεις, μωρέ? Ξαναλέω, δεν θέλω τίποτα. Θέλω μόνο σνάιπερ. Ωραία. Σας λέω ότι αυτό το παιχνίδι είναι για πολύ μεγάλη. Εδώ. Για να δούμε τι θα εδώ. Πάει ο ένας. Τράβα σκότωσε αυτούς που υπάρχουν στην τράπεζα. Τράβα σκότωσε τους. Τράβα σκότωσε αυτούς που είναι στην τράπεζα. Τράβα σκότωσε αυτούς που είναι μέσα στην τράπεζα.
σκότωνα αυτούς που είναι μες στην τράπεζα. Τράβα, σκότωσε αυτούς που είναι μες στην τράπεζα. Δεν έχω ζωή, τράβα. Όλα μόνος μου πρέπει να τα κάνω. Ωραία, με τρόμαξε. Πάρε τίποτα, σκότωσε το ρομποτάκι. Oh. Σειρά μου, για δοκιμάσαι να σκάσεις το damage στην τράπεζα. Καλό θα ήταν να μείνεις όπως είσαι εκεί. Καθυστέρησε το ποτάκι, καθυστέρησέ τα. Έλα φύγε, όχι. Stay off ένα, stay off, take the light. Okay. Good job. Laser, laser, laser. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Πάρε. Πάρε, πάρε, πάρε. Τέλεια. Αγάπη τσουράνιο. Όχι, θα πέσω και θα σκοτώ. Α, για δες, τι ωραία που θα κάνω ένα μπανάκι εδώ. Πάρε, να πετάξω αυτό μόνο κάτω, γιατί οι άλλοι θα με... Το 100% θα με υποψιαστούν. Πήραμε και τέλεια ωραία XP. Πάρε ένα, δύο. Α, ωραία, θα παίξω μπιλιάρδο. Πού είναι το μπιλιάρδο μου? Μην το χαλάσω! Δεν πειράζει, ευτυχώς που πήρα μαζί μου από το σπίτι. Ευτυχώς που πήρα μαζί μου από το σπίτι μπιλιάρδο, θα παίξω. Και εσύ πήρες από το σπίτι, μπράβο, έλα να κάνουμε τσουράνια. Από εδώ έχει σφαίρες. Τις λατρεύω τις σφαίρες, μ' αρέσουν. Ouch. Wee! Δεν έχω ρόπαλο. Κάνει αλλά χρειάζομαι ρόπαλο. Τι τέλειο ροπαλάκι. Αλλά δεν έχω ρόπαλο. Έχω ρόπαλο μόνο για αυτό το καθήκη. Να βαράω. Όχι για να χάνω ζωή. Μα τα χίλια καρεκλοπόδαρα είναι δύο από πάνω μας με αμάξι και χανάκι. Μη πας, μη πας. Outfit, μη πας, outfit. Αβάν είναι ακόμη πάνω, περίμενα outfit.
Πού είναι αυτό? Ένα αεροπλάνο να πω ότι θα το χρησιμοποιήσω σίγουρα. Α! Λέιζερ με 100%. Τέλεια. Λέιζερ με 100%. Outfit, άμα έχεις τίποτα θα το εκτιμούσα πάρα πολύ σε ρόπαλο. Μου το δίνεις. Ευχαριστώ. Δώσ' το μου, please. Είμαι καλός με τον μπαμπαμ. Ευχαριστώ. Αν θέλεις... Αν θες πάρε λέιζερ. Σφαίρες, σφαίρες. Σφαίρες από την μπαζούκα χρειάζομαι εγώ τώρα. Ένα άτομο εκεί πέρα, 45 εκεί πέρα. Α, ευχαριστώ! Άμα θες κάτι από μένα, μπορώ να σου δώσω. Περίμενε. Μη θα φάμε πυροβολισμό. Θα φάμε πυροβολισμό, στο λέω. Μην το κάνεις. Το αμάξι, άστο να το χαλάσεις. Χάλασε το. Πάμε. Ρόπαλο, δεν έχουμε ρόπαλο. Μην πας προς τα εκεί, μην πας προς τα εκεί. Μην βάρας προς τα εκεί, μην βάρας προς τα εκεί, θα πάει και θα χυλάρει ο τύπος. Μάλλον ναι. Λίγο βοήθεια. Τον έφαγα. Τέλεια. Είχε και σνάιπερ, μια χαρά όλα, μια χαρά. Να οπλίσω το πλάκι μου και όλα μια χαρά. Να σκοτώσουμε και εκείνο το animation. Βοήθεια.
καλά όπλα, έχουν καλά όπλα. Εντάξει, ευχαριστώ. Όλη αυτή η μεριά, ωραία. Εσύ πέταξες μπαμπαμπούμπα. Ωραία, έλα. Όχι, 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 δεν το θέλω, δεν το θέλω. Έλα, I got what you're at me. No, no, woo, would you fly now? God, you wanna say, Κάνα ρόπαλο θέλω εγώ, αλλά δεν βρίσκω. Εσύ. Εκεί, εγώ εδώ. Και τα παίρνω. Τι κάνω. Ωραία. Τι θέλεις πάλι να. Πάω να αγοράσω κάτι εγώ από εδώ μέσα. Μ' ακούς. Προχώρα. Θέλω ρόπαλο. Ρόπαλο. Για να δούμε, έχει κάτι από εδώ κάτω. Όλα γίνονται πολύ γρήγορα στο φαντάνι, να σας πω, γιατί ούτε καν που ξέρω. Γιατί, αλλά... Ας κλείσουμε με κορώνα. Κανονικά... Όχι, όχι! Έπεσα! Από πάνω βάλουμε. Αχ. Ναι, έπαψα τώρα, την έκατσα όμως. Μείνω μέσα στο στόλο. Ξέρετε πόσο με νοιάζει να φύγω από το στόλο, γιατί έχω μείνει μέσα. Αλλά πάλι καλά που άφησα 2 καπνοδόχα για ένα τέτοιο, για μια ζωή. Outfit. Oh. Άντε. Outfit. Έχω τέτοιο. Legendary με ζωή. Άμα χρειαστούμε στο τέλος. Laser δεν θέλω. Ας φτιάξω και ένα μικρούλι εδώ πέρα γεφυράκι. Πάλι χτίζει καλά. Όχι. Τρέχα.
Όχι, μη μου το δώσεις, μη μου το δώσεις, δεν το θέλω. Θα το κρατήσω αυτό. Μη μου το δώσεις, κράτω. Τι θα κάνουμε τώρα? Έλα πίσω, έλα πίσω, έλα πίσω, έλα πίσω. Θα το πιέσει, θα το πιέσει στο στόμα, θα το πιέσει στο στόμα. Όπου μπλέξαμε με αμάξια, δεν έχουμε αμάξι. Ωραία. Ωραία, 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 ωραία. Όχι, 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 όχι. Mythic. Το παίρνω εγώ το Mythic. Α, 5. Κάνε άκρη. Έρχεται άλλος. Έλα, έρχεται άλλος τώρα, δεν με κόφτει. Ναι! Όχι, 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 όχι. Όχι.